Ήρθε η ώρα. Ο καιρός έφτασε. Μετά από 2 χρόνια, αυτή είναι η χρονιά που φτάνουμε τους 1000 συνδρομητές. Το έτος που γινόμαστε εμπορικοί καλλιτέχνες. Το κανάλι είναι ήδη 2 χρονών και έχει 16 βίντεο σε μία περίοδο 2,5 χρόνων. Μπορούμε και χειρότερα. Όμως, δεν έχουμε πολύ χρόνο αυτή τη φορά. Ας αρχίσουμε. Τι είναι η ώρα, τι είναι ο χρόνος, τι είναι ο καιρός, τι είναι η ζωή, τι είναι ο θάνατος, αυτά σκέφτομαι το βράδυ και δεν έχω ύπνο. Η γιατρός λέει ότι δεν είναι τίποτα. Γιατί έχουμε τόσες λέξεις που περιγράφουν χρόνο στα ελληνικά? Και τι κάνουν όλες τους γύρω από το κεφάλι μου? Χρόνος είναι η 4η διάσταση. Ο χρόνος που περνάει, ο χρόνος που δεν σταματάει ποτέ. Ο χρόνος που περνάμε με κάποιον, ο χρόνος που έχουμε ή δεν έχουμε, ο χρόνος που χρειαζόμαστε. Είναι ο χρόνος ως ιδέα, ως έννοια, αλλά και ο χρόνος ως αγαθό. Χρόνος δεν σημαίνει μόνο αυτό. Είναι επίσης μία περίοδος με 365 μέρες. Ένας χρόνος, 2 χρόνοι? Όχι! Ένας χρόνος, 2 χρόνια. Τα χρόνια είναι 2 ή περισσότερα. Δεν μπορούμε να έχουμε ένα χρόνι. Ο χρόνος είναι 1 ή 1,5. Και ωραία, λέμε 2 χρόνια, αλλά δεν λέμε ποτέ 2 χρόνοι. Λέμε, όταν έχουμε ποιητική γλώσσα ή όταν η λέξη χρόνος σημαίνει κάτι άλλο. Για παράδειγμα, οι χρόνοι στη γραμματική. Ξέρετε, ο αόριστος, ο μέλλοντας, όλα τα καλά παιδιά. Όταν μιλάμε για ηλικία, η λέξη χρόνος είναι στη γενική. Πόσο χρονών είναι ο μικρός? Είναι 36 χρονών. Ο σκύλος εννοώ, όχι ο γιος σας. Α, είναι 1 χρόνου. Οπ, γιατί λέμε χρονών και όχι χρόνων? Τι γραμματική είναι αυτή? Λέμε και χρονών και χρόνων. Αλλά πότε λέμε το καθένα? Όταν μιλάμε για ηλικία στην καθημερινή γλώσσα, λέμε πάντα χρονών. Λέμε χρόνων για ηλικία μόνο όταν μιλάμε επίσημα ή όταν μιλάμε για χρονική περίοδο. Για παράδειγμα, το δράμα των παιδικών μου χρόνων. Η χρονιά είναι ένας συγκεκριμένος χρόνος, όπως το 2024 ή το 500 π.Χ. Ή γενικά, μια συγκεκριμένη περίοδος που είναι ακριβώς ένας χρόνος ή περίπου ένας χρόνος. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι μια σχολική χρονιά, που στην Ελλάδα αρχίζει το Σεπτέμβριο και τελειώνει τον Ιούνιο. Και ναι, είναι άλλο τα χρόνια και άλλο η χρονιά. Ένα συνώνυμο για τη λέξη χρονιά είναι το έτος. Το έτος. Μία χρονιά, 2 χρονιές. Ένα έτος, 2 έτη. Συνήθως λέμε έτος όταν μιλάμε σε επίσημη γλώσσα, αλλά όχι μόνο. Το χρησιμοποιούμε σχεδόν πάντα όταν μιλάμε για ένα ακαδημαϊκό έτος ή ένα φορολογικό έτος, αλλά και όταν λέμε σε ποιο έτος είναι μια φοιτήτρια ή ένας φοιτητής. Χρησιμοποιούμε τη λέξη έτος και όταν μιλάμε για ηλικία. Στη γενική και μόνο όταν μιλάμε επίσημα. Έγινα 2 ετών ακριβώς έναν χρόνο αφού έγινα 1 έτους. Απίστευτο.
Ξέρετε πότε ακούμε και τις τρεις λέξεις? Χρόνια, χρονιά, έτος. Την 1η Ιανουαρίου, στις ευχές για την Πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, καλή χρονιά. Χρόνια πολλά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Ευτυχισμένο το νέο έτος. Τώρα, το μεγάλο μας θέμα. Αυτό που όλοι περιμέναμε. Πότε λέμε χρόνος, πότε ώρα και πότε καιρός. Παραδόξως, όταν μετράμε πόσο χρόνο κάνουμε κάτι ή πόσο χρόνο γίνεται κάτι, δεν χρησιμοποιούμε τη λέξη χρόνος. Λέμε ώρα αν είναι μερικά λεπτά ή μερικές ώρες ή καιρός αν είναι πολλές μέρες, εβδομάδες, μήνες, χρόνια, αιώνες, τέλος πάντων, καταλάβατε. Δηλαδή, ο καιρός μετράει τον χρόνο σε μεγάλη κλίμακα και η ώρα σε μικρή κλίμακα. Οπότε η ώρα δεν είναι μόνο οι ώρες στο ρολόι, αλλά και ο χρόνος μέσα στην ίδια μέρα. Και ο καιρός δεν είναι μόνο το κλίμα, αλλά και ο χρόνος όταν μιλάμε για μεγάλη χρονική περίοδο. Αυτό το φαινόμενο, όπου η ίδια λέξη σημαίνει και κλίμα και χρόνος, υπάρχει και σε άλλες γλώσσες. Συχνά είναι ακριβώς η ίδια λέξη, αλλά μπορεί να είναι και η μία μέσα στην άλλη. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρω πότε λέμε ώρα και πότε καιρός. Ναι, είναι. Γιατί? Γιατί αν κάνεις λάθος, η φράση θα σημαίνει κάτι διαφορετικό από αυτό που εννοείς. Παράδειγμα. Το αφεντικό σου λέει. Πότε θα είναι έτοιμο αυτό? Το θέλω χτες. Η σωστή απάντηση είναι Α. Σε λίγη ώρα. Β. Σε λίγο καιρό. Γ. Νιστάζω ή Δ. Παρετούμε. Βέβαια, εξαρτάται πόσο θέλεις αυτή τη δουλειά. Άλλο παράδειγμα. Λες. Τον περιμένω πολλή ώρα. Ακόμα δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Όλα καλά. Ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να έχει κίνηση. Αλλά τώρα λες. Τον περιμένω πολύ καιρό. Ίσως έχει πάει για τσιγάρα ή τουλάχιστον αυτό σου είπε πριν 3 χρόνια. Τώρα, τι γίνεται όταν δεν είμαστε σίγουροι αν ο χρόνος που περιμένουμε είναι πολλή ώρα ή πολύς καιρός? Τι γίνεται όταν είναι 2 μέρες? Τι λέμε τότε? Λέμε απλώς, περιμένω 2 μέρες. Αλλά, αν θέλετε κάτι πιο γενικό, υπάρχουν οι λέξεις πολύ και λίγο. Θα σε περιμένω πολύ. Μπορείς να περιμένεις λίγο. Βγαίνω. Έχεις ουρολογικό πρόβλημα? Όχι, γαστρεντερολογικό. Λέμε ποτέ περιμένω πολύ χρόνο ή περιμένω λίγο χρόνο? Όχι! Εδώ είναι ένας πίνακας που λέει πότε χρησιμοποιούμε τι. Μην τον κοιτάτε τώρα. Υπάρχει και αλλού. Έχω σύνδεσμο στην περιγραφή. Έχω σύνδεσμο στην περιγραφή, λέω. Πάμε παρακάτω. Η ώρα και ο καιρός δεν εκφράζουν μόνο χρονική περίοδο, αλλά και χρονική στιγμή. Άρχομαι στο κρεβάτι, αγάπη μου. Κάνει κρύο καιρός για 2. Ώρα για ύπνο. Κάτι τελευταίο.
Στα αγγλικά και οι τρεις λέξεις χρόνος, ώρα, καιρός μπορούν να έχουν την ίδια μετάφραση. Time. Αυτή είναι μία λέξη που χρησιμοποιούμε και όταν μετράμε επαναλήψεις. Και στα ελληνικά είναι φορά. Και υπάρχει και σε φράσεις που σημαίνουν συχνά ή που και που. Και τώρα, ώρα για μια ιστορία, που ίσως λένε στο μέλλον. Μια φορά και έναν καιρό, πριν πολλά χρόνια, ήταν ένας πιγκουίνος. Μια κρύα μέρα στην Ανταρκτική, όταν ήταν 5 χρονών, άρχισε να φτιάχνει ένα ιγκλού. Δούλευε πολύ καιρό, περίπου έναν χρόνο, και πολλή ώρα κάθε μέρα, πρωί και απόγευμα. Δεν είχε χρόνο για άλλα πράγματα, αλλά ούτε και ενέργεια, γιατί ο καιρός ήταν κακός, όλη την ώρα και όλο το χρόνο. Απλώς έτρωγε 2 φορές τη μέρα και το βράδυ κοιμόταν 6 ώρες. Τελικά το ιγκλού δεν τελείωσε εκείνη τη χρονιά, γιατί ένα χρόνο μετά η Ανταρκτική έλειωσε και οι πιγκουίνοι εξαφανίστηκαν. Τέλος. Και μετά από αυτήν την αισιόδοξη νότα, μπορούμε να πάμε για ύπνο. Αν θέλετε μια πιο μεγάλη ανάλυση για το θέμα, πρώτον είστε μαζοχιστές και δεύτερον υπάρχει ένα άρθρο στην ιστοσελίδα μας. Στα αγγλικά. Αυτό το κανάλι δεν βγάζει βίντεο συχνά. Όμως, το γεγονός ότι πια έχει πάνω από 1.000 συνδρομητές μας κάνει να πιστεύουμε πως ίσως κάτι κάνουμε καλά. Πέρσι είχαμε ένα βίντεο όλη τη χρονιά. Φέτος είχαμε 3. Φέτος είχαμε 3. Του χρόνου σκεφτόμαστε επιτέλους να αρχίσουμε να το παίρνουμε στα σοβαρά. Όπως και να έχει, σας ευχαριστούμε. Κυρίως για την υπομονή σας. Είμαι ο Γιώργος και μέχρι την επόμενη φορά ας κάνουμε τα ελληνικά λίγο πιο δύσκολα. Πολύ ζεστό είναι αυτό. Έσκασα.